Καλημέρα γατούλια. Καλημέρα γατούλια μου. Γατουλάκια μου. Λοιπόν, για κάθε σήμερα που γουστάρετε να πάμε. Καιρός είναι για θάλασσα, αλλά βαριέμαι να πάω θάλασσα. Την Πάσα. Πάμε εδώ κοντά μια βολτούλα βουνό, να δούμε λίγο θέα, να πούμε καμία μαλακία, να πιούμε λίγο καϊφέ, ρε παιδί μου, και βλέπουμε τι κάνουμε μετά. Θέλετε να πάμε για περπάτημα, να σας περπατήσω λίγο, ή βαριέστε, θέλετε σούζες και μαλακίες? Αφού είστε τέτοιοι λοιπόν, εδώ κάτι συμβαίνει με τον καφέ μου, μάγκες, πολύ αερίζεται, δεν μ' αρέσει. Τι έχουμε? Καλησπέρα. Πούμε και λίγο χωματάκι σήμερα, ρε παιδί μου. Χθες δεν πήγαμε καθόλου. Μα καθόλου. Σωστά, είμαι εδώ, πήγα να στρίψω, είναι λάθος εδώ. Δεν είναι είσοδος, μάγκα μου. Δεν βάζει για μια ταχύτητα. Πού πας? Εδώ είσαι. Εδώ είσαι. Σήμερα έχω βάλει το 360 mode να δούμε τι εικόνα θα έχουμε. Χθες είχαμε single lens. Σήμερα πάμε μια 360. Πειραματιζόμαστε γιατί τώρα την πήρα την κάμερα. Δεν έχω ιδέα, δεν ξέρω Χριστό. Είναι και η πρώτη μου κάμερα. Οπ. Τι έχουν κάνει εδώ, έχουν φτιάξει αεροδρόμιο. Πάρτε θέα ρε παιδιά. Πάρτε θέα. Το βλέπετε αυτό εκεί απέναντι το μητερό? Είναι ηφαίστειο. Και θα πάμε και εκεί μια μέρα των ημερών. Ωραία βολτούλα θα είναι. Εδώ παλιά, πιο πάνω, ήταν χωματερή. Όπα. Εδώ ήθελα να στρίψω εγώ όμως νομίζω. Εδώ πιο πάνω ήταν χωματερή και ερχόντουσαν όλα τα ζώα και πετάγανε τα σκουπίδια τους. Ξέρεις, αυτοί που είχαν πολλά σκουπίδια. Και τα πετάγανε έξω από τη χωματερή, εδώ στο αριστερά και δεξιά. Η χωματερή έχει κλείσει, έχει γίνει κάτι άλλο εκεί με τα σκουπίδια τα κάνουνε. Αλλά τα σκουπίδια είναι ακόμα εδώ παντού. Μπάζα, κοιτάξτε εδώ. Αυτοί είμαστε. Αυτοί είστε ρε. Να το ξέρετε. Αυτοί είμαστε. Πάρτους. Λοιπόν, εδώ έχουν ανοίξει το δρόμο. Δεν ήταν έτσι πλατής ο δρόμος, μάγκες, να το ξέρετε αυτό. Γιατί όμως? Τι ήταν αυτό ρε μάγκα? Πιστεύω να έσκασε κανένα λάστιχο. Τσεκάρουμε. Μπόμπα είμαστε, μπόμπα! Το πήρατε λίγο το χωματάκι σας σήμερα, το θέλατε λίγο. Το ήθελε λίγο ο κολαρίνος σας, λίγο χωματάκι. Εδώ που θέλω να πάω, τι έχουν κάνει? Του έχουν γαμίσει. Βέβαια. Να πάω ή θα βουλιάξω? Άμα δεν πάω δεν θα μάθω. Πες. Πες το, πες. Θέλετε να πάω να φάω τα μούτρα μου εδώ. Μάγκα μου, έχει περάσει καταστροφέας και φοβάμαι αυτά τα ξύλα μου μπήκαν στο λάστιχο. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά.
Λοιπόν, μέχρι εδώ ήσασταν, μάγκες. Μέχρι εδώ σας φέρνω και θα περπατήσω. Πού σας έφερα πάλι, ρε? Ακόμα δεν σας έφερα, περιμένετε. Ορίστε ρε, σας έφερα πάλι στο καλύτερο σημείο. Στην καλύτερη θέα να πιείτε καφεδάρα εδώ μαζί μου. Αλλά κοιτάξτε λίγο θέα ρε παιδιά, δεν τη σχολιάσαμε λίγο τη θέα εδώ πέρα να μου πείτε. Υπάρχει εδώ πράγμα. Κοιτάξτε λίγο. Ποιο είναι αυτό το νησί εκεί απέναντι, ποιος ξέρει να μου πει ποιο είναι αυτό το νησί? Για πείτε μου στα σχόλια. Να είμαστε πάλι. Πού πάει τώρα? Πάμε από εδώ βολτούλα μέσα από το βουναλάκι. Να χαρούμε τη διαδρομή, να την δείτε κι εσείς. Τι συμβαίνει εδώ ήθελα να ξέρα. Ετοιμάζουν τίποτα? Μας φέρουν καμία ανεμογεννήτρια ακόμα? Δεν έχουμε αρκετές εδώ στο νησί να ξέρετε. Λίγα πράγματα. Εδώ τι φάση? Tank Trail παιδιά, εδώ πέρα γίνεται το downhill, αγώνες downhill. Τώρα δεν θέλω να πω μαλακίες επειδή δεν ξέρω και να δώσω παραπληροφόρηση. Όποιος ενδιαφέρεται ας τα ψάξει τα παιδιά, ας ψάξει Tank Trail. Γίνεται νομίζω τουλάχιστον μια φορά το χρόνο εδώ ο αγώνας, δεν ξέρω, είναι πανελλαδικός, πανβαλκανικός, πανευρωπαϊκός, δεν ξέρω. Κάτι γίνεται πάντως εδώ, καλή διοργάνωση. Και έχει πιστούλα, δεν είναι από εδώ πάμε εμείς πάμε εδώ που πάνε οι κυρίες. Αυτοί κατεβαίνουν έτσι από εδώ κάτω. Δηλαδή αν νομίζετε ότι εμείς κάτι κάνουμε εδώ πέρα που πατάμε λίγο χωματάκι να πούμε και πάμε σε κάνα φαράγγι ξέρω εγώ και τέτοια, τίποτα, είμαστε pussy cats. Γατάκια είμαστε. Αυτοί έρχονται εδώ και γκρεμοτσακίζονται. Μαγκιά τους. Οπότε τι φάση είναι εδώ ρε μαγκές? Η λίμνη με τα νουφαρά.
Πού είναι τα βάτραχο σαλαμανδρίες και τα λοιπά. Πριν εκεί πέρα έχει 2 χελώνες και ήθελα να σας τις δείξω, αλλά μετά που ξαναπέρασα με την κάμερα είχαν φύγει. Άκου πως κάνει, Τρελάθηκε. Πάρτε τα σκουπιδάκια σας, αυτοί είμαστε. Να του, πάμε από κοντά δείτε. Αυτοί είμαστε. Τώρα δεν τη φοράω στο κράνος να το δείτε πιο καλά. Πάω κοντά, μπας και δείτε ποιοι είμαστε. Πάρ' τους. Εντάξει. Ορίστε. Εδώ. Πάρ' τους. Χαλικάκι κάτω, ό,τι πρέπει να φάμε τα μουτράκια μας μεσημεριάτικο. Πώς τη βλέπετε τη δουλειά? Λοιπόν, bear the way τώρα. Άπε μπαμπλόμ. Ας πάμε από εδώ να δούμε τι παίζει. Ρε μάγκες, από εδώ δεν ήμασταν πριν? Καλά, το ότι έχουμε κάνει κύκλο το έχετε καταλάβει φαντάζομαι, έτσι. Πρώτη φορά μου ξανασυμβαίνει αυτό. Από εδώ όμως, μήπως πάει πουθενά? Χάνομαι μόνος μου ρε, εδώ, μέσα στο βουνό το δικό μου, εδώ, στο σπίτι μου. Χάνομαι. Καλώς ρε. Χριστός. Πείτε ρε, αριστερά, δεξιά, ευθεία. Λοιπόν, μουτράκια μου, κάπου εδώ τελειώνει η σημερινή βόλτα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, ξέρετε, κάντε ένα subscribe όσοι δεν έχετε κάνει. Αφήστε ένα like, θα χαρώ πολύ. Και τα σχόλια και τα shares και όλα αυτά βοηθάνε, να ξέρετε. Ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Blah, blah, blah.